Δεν θέλω να πάρει τηλέφωνο. Τι κάνεις τώρα, ελέγχεις τα τηλεφωνήματά μου? Όχι, ορέστη μου. Γιατί με βρειάζεις τώρα, τι έγινε, τσακωθήκαμε? Δεν τσακωθήκαμε, σταμάτα να μ' ανακρίνεις πια. Δεν λέω ότι ο Μανίκας είχε το καλύτερο παρελθόν. Είχε διαπράξει ένα σωρό αδικήματα και καταλήξει τον νεογέννητο γιο του. Όμως εδώ δεν είμαστε για να δικάσουμε τη ζωή του ή την ηθική του. Είμαστε για να ανακαλύψουμε αν αυτός ο άνθρωπος σκοτώθηκε από πρόθεση ή όχι. Γιατί κύριε Πρόεδρε, αυτός ο άνθρωπος είναι νεκρός και απαιτείται δικαιοσύνη. Έκανε μια φωτογραφία. Θα μου πεις τι συμβαίνει? Έχω έναν όγκο. Ο ανακριτής έβαλε ότι είχα σχέση με την ουρανία και θέλω εσύ καλό να το χρησιμοποιήσει τη δίκη. Είναι και αυτός ένας τρόπος να αποσπάσει την αλήθεια. Είναι ένας τρόπος για να καταστρέψει έναν άνθρωπο. Εσύ στη θέση του μπορεί το ίδιο να κάνεις. Ίσως. Είσαι έτοιμη να μιλήσεις τώρα? Ξέρω. Πάντως μπορείς να αρνηθείς. Γιατί είναι Τατιάνα, πρέπει να κάνω. Ξέρω. Συνήθως αυτό δεν γίνεται τόσο νωρίς. Πρώτα ακούνε τους άλλοι μάρτυρες. Γιατί με καλεί τώρα? Ίσως ελπίζει να αρνηθείς και να δώσει κάποια εντύπωση. Τι κάνεις, αγάπη μου? Ελαφρίζω. Ποιος είναι αυτός? Αυτός είναι ο Γιώργος. Είναι ο φίλος του Σταύρου και του Κωνσταντίνου. Ήρθε για να ξεφύγει. Το ξέρεις ότι έχω μια αδερφή που τη λένε Ρίτα. Δεν είναι θέμα. Ο Γιώργος είναι παιδίατρος. Λέτε ψέματα. Δεν είναι αλήθεια. Μου είπαν ότι ήταν μεγαλύτερη και